Ωραία, θα χρησιμοποιήσουμε White. Ε, Μπορείτε να μιλάτε. Μμ. Αν δεν θέλετε να παρακολουθήσετε, εργαστηριακό είναι το μάθημα, μπορείτε να περάσετε έξω. Ναι, εντάξει, ωραία. Το White είναι ένα flavor της React, το οποίο επί της ουσίας κάνει έλεγχο τύπου μεταβλητών, όπως κάνει και το React TypeScript, αντίστοιχα με το πώς λειτουργεί, δηλαδή πώς λειτουργούν άλλες γλώσσες όπως η C Sharp και η Java. Άμα τρέξετε απλά το React JavaScript, μπορεί να υπάρχουν σφάλματα στο πώς προσδιορίζετε τις μεταβλητές, τα οποία θα τα δείτε μόνο στο runtime. Οπότε είναι καλύτερο να χρησιμοποιείτε ή TypeScript ή κάποιο άλλο αντίστοιχο framework, όπως είναι αυτό, είναι καινούριο τώρα, το Vite. Έχει τέτοιες λειτουργίες. Οπότε για να δούμε. Μόλις βάλετε το node, επί της ουσίας έχετε την npm εντολή για να περάσετε τα βασικά packages και να τρέξετε ένα πρώτο application. Οπότε αυτή εδώ είναι η εντολή. Βάζετε το όνομα του folder που θέλετε να εγκατασταθεί. Να βάλουμε lab1. Οκ. Δεν άκουσα. Το visuals, το code εννοείς. Α, δεν ξέρω ποιο είναι. Η τελευταία, το κάνω update, όποτε μου βγάζει update. Δεν έχει σημασία αυτό. Δηλαδή, πιο πολύ έχει σημασία ποιο node version θα χρησιμοποιήσεις, αν θες να βάλεις. Ναι, εντάξει. Ναι, τώρα δεν θα χρησιμοποιήσουμε plugins. Πιο πολύ θα δούμε κάποια βασικά πράγματα με React. Ναι, ναι, εντάξει. Ναι, και εγώ ναι έβαλα. Οπότε το τρέχει σε συγκεκριμένο IP. Το βάλατε εδώ όλοι, όσοι έχετε υπολογιστές. Ε, ωραία. Θα τρέξει αυτή την εντολή, την πρώτη. Θα πας, άκου, ναι. Φτιάξε ένα folder κάπου και μετά από το Visual Studio Code άνοιξε το folder, κάνε open folder, άνοιξε το για να στα ανοίξει τον Explorer, στον άνοιξε. Οπότε πήγαινε μετά, New Terminal. Και λογικά το terminal θα σας ανοίξει. Ωραία. Οπότε εδώ πέρα, αφού είσαι μέσα στο folder, τρέξε από το terminal την πρώτη εντολή και άλλαξε το My First React App και βάλε το όνομα του application και του folder επί της ουσίας που θα δημιουργήσει με τα αρχικά packages. Πείτε μου όταν είστε εντάξει όλοι. Εντάξει, τα κατάφερες. Ε, ναι. Ε, όχι, αυτό είναι για να μπει στο folder του, πώς το λένε, του application, αλλά όταν το τρέξεις αυτό,
στο ανοίγει απευθείας και σου λέει ρε παιδί μου σε ποιο IP είναι ανοιγμένη η σελίδα που τρέχει εφαρμογή. Ναι, οπότε σου έχει, άμα πατήσεις πάνω, στο ανοίγει, ναι, ωραία. Ωραία. Το ποιο? Στα... Α, όχι. Το βλέπω, το έχω ανοιχτό εδώ τώρα. Δεν... απλά έχω κρατήσει κάποιες σημειώσεις για το τι θα πούμε. Δεν είναι... Απλά το πρώτο τρέχουμε και αφήστε τα αυτά, αγνοήστε τα. Ωραία, οπότε να δούμε λίγο τη δομή. Έχουμε στο folder assets, είναι όλα τα... Έχετε κάνει HTML, CSS, τέτοια πράγματα. Στα assets είναι όλα τα αρχεία τα οποία είναι εκτεθειμένα στο web. Δηλαδή δεν είναι, πώς το λένε, με κάποιο τρόπο protected, σαν λειτουργίες κλπ. Οπότε εδώ πέρα βάζετε λογότυπα, βάζετε πράγματα τα οποία θέλετε, ας πούμε, πώς το λένε, στην μπάρα του browser να φαίνεται ένα logo κλπ. Γενικά είναι JavaScript, οπότε οι λειτουργίες μπορεί να είναι και τα components ή να είναι οι σελίδες, έχουν κατάληξη .jsx. Γενικά η συνήθις διαδικασία είναι να ξεκινάνε με κεφαλαίο γράμμα, δηλαδή αυτό είναι το... Οπότε, τι άλλο να δούμε. Αυτά εδώ τα αρχεία, τα JSON, είναι τα αρχεία όπου αποθηκεύονται όσα libraries κάνετε install. Οπότε, επί της ουσίας, όταν τρέξετε ένα build κάπου, θα κάνει install όλα αυτά, όπως κάνουμε στην Python με τα requirements, ας πούμε. Απλά εδώ πέρα τα βλέπουμε, τα dependencies, βλέπουμε τα versions κλπ. Έχουμε μια αρχική σελίδα HTML, η οποία τρέχει επί της ουσίας στο main, το οποίο είναι το app.jsx. Οπότε, όπως βλέπετε εδώ στη σελίδα, έχει ένα λογότυπο, το οποίο είναι αποθηκευμένο στα assets. Κάπου φαντάζομαι εδώ είναι. Έχει το CSS αρχείο. Η γενικότερη πρακτική λέει ότι συνήθως, άμα φτιάχνουμε custom CSS αρχεία, δίνουμε το όνομα του συγγενικού component. Οπότε το CSS αυτό το αρχείο είναι συνδεδεμένο με το app JavaScript αρχείο. Και εντάξει, υπάρχει αυτή η διαδικασία, γιατί γενικά στη React, όπως είπαμε την προηγούμενη φορά, διαχωρίζουμε τα concerns κάπως. Δηλαδή, στην HTML, ας πούμε, έχουμε μία σειρά από πληροφορίες που αφορούν μία σελίδα. Εδώ μπορούμε κάθε υποπληροφορία της σελίδας να τη βάλουμε σε ξεχωριστό component, σαν child component του parent. Είναι η σελίδα την οποία βλέπουμε. Οπότε, για παράδειγμα αυτό, θα μπορούσαμε να το κάνουμε ένα ξεχωριστό component. Ας πούμε, να δούμε λίγο εδώ πέρα τι έχουμε. Εδώ τα components τα προσδιορίζουμε ως functions. Εγώ το κάνω έτσι. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το χαρακτηρίσετε και να το προσδιορίσετε. Αυτός είναι ο πιο συνηθισμένος. Δηλαδή, export default function, το όνομα του function. Καλό είναι το όνομα του function να είναι ίδιο με το όνομα του αρχείου, στο οποίο είναι εγκατεστημένο. Τα imports πάνε από πάνω. Και το function μέσα έχει διάφορα υποfunctions και διάφορες άλλες μεταβλητές που μπορούν να προσδιοριστούν. Και έχει και ένα return, το οποίο return είναι επί της ουσίας η διασύνδεση των υποfunctions και των μεταβλητών σε HTML γλώσσα και προσαρμοσμένη γλώσσα React. Οπότε εδώ πέρα έχουμε ένα div. Για να βάλουμε διαφορετικά HTML components, η React επιτρέπει ένα κανονικά.
Για να βάλουμε περισσότερα, βάζουμε αυτές τις αγγείλες στην αρχή. Δηλαδή, άμα δείτε, άμα βγουν αυτές οι αγγείλες, δεν το δέχεται. Θα δεχτεί μόνο ένα ως σωστό. Εντάξει. Οπότε για να τα βάλουμε όλα, η συνήθις πρακτική είναι να τα βάζουμε μέσα σε αυτές τις αγγείλες που ανοίγουν και κλείνουν με τον τρόπο που ανοίγουν και κλείνουν οι αγγείλες στην HTML. Αυτή η λειτουργία δεν έχει κάποια άλλη σχετική λειτουργία μέσα. Οπότε μέσα στο div έχουμε ένα clickable image. Μου είπατε έχετε κάνει, έτσι. Έχετε κάνει κάποιες HTML. Ωραία. Οπότε είναι αναγνωρίσιμα αυτά που βλέπετε. Έχουμε μία, πώς το λένε, μία επικεφαλίδα, έχουμε άλλο ένα div με ένα button κλπ. Οπότε όλα αυτά στη React είναι διαφορετικά components επί της ουσίας και είναι καλύτερο να είναι πιο καθαρά. Οπότε όπου βλέπουμε ότι μπορούμε να το μειώσουμε, φτιάχνουμε καινούργια αρχεία, καταρχάς, οπότε μπορούμε να πάρουμε, τα οποία αρχεία μπορούμε να τα κάνουμε και με έναν τρόπο που μπορεί να είναι επαναχρησιμοποιούμενα. Οπότε, εδώ διακρίνουμε ότι έχει το συγκεκριμένο component, έχει ένα href, έχει ένα target και έχει ένα image. Οπότε αυτά είναι πράγματα τα οποία μπορούν να γενικευτούν και να επαναχρησιμοποιούνται σε ένα κουμπί που έχει βασικά χαρακτηριστικά. Οπότε μπορούμε καταρχάς να το φτιάξουμε. Εδώ βλέπετε αυτό που σας είπα με το type που αναγνωρίζει τύπους πιθανών σφαλμάτων. Αυτό το κάνει το Vite και η React TypeScript. Οπότε σου λέει ότι εδώ πέρα δεν το βρίσκω το logo. Τώρα δεν είναι όλα τα flags που βγάζει, flags που μπορεί να παγώσουν το deployment, αλλά με την απλή React JavaScript, αυτά θα τα δείτε μόνο στο browser, τα σφάλματα. Ή θα ανοίγει σελίδα ή θα πρέπει να τα ανοίξετε, θα δούμε μετά πώς. Οπότε πάμε. Φτιάξαμε ένα καινούργιο εδώ component, το οποίο είπαμε export default function. Ήδη μου το βγάζει. Θα το κάνουμε έτσι. Δεν έχω συνηθίσει να γράφω στο πληκτρολόγιο του υπολογιστή. Οπότε είπαμε εδώ καλό να το κάνουμε έτσι. Και περνάμε αυτό εδώ, όπως ήταν. Κάνουμε import το αντίστοιχο. Και τώρα έχουμε ένα image, το οποίο μπορούμε να το καλέσουμε εδώ. Ναι. Το δεν χρειάζεται. Αυτό εδώ, αν κάνουμε κλικ, μας το έκανε import. Περίμενε. Default. Αν κάνουμε κλικ εδώ, μας βγάζει εδώ. Τώρα επειδή είναι κοινή ονομασία το image, ωραία, δουλεύει. Οπότε όπως δούλευε πριν, δουλεύει και τώρα. Οπότε αυτό που θα ήταν ιδανικό, θα ήταν για κάθε image να έχουμε το image και να περνάμε τις παραμέτρους στο image. Το καταλαβαίνετε αυτό που λέω? Οπότε ποιες είπαμε ότι είναι δυνητικές παράμετροι που μπορούμε να επαναχρησιμοποιήσουμε? Θέλει να μου πει κάποιος? Το έχουμε και εδώ το αντίστοιχο. Μεταβλητή είναι κάτι το οποίο μπορεί να αλλάξει. Δηλαδή, ναι. Ναι, έχουμε φτιάξει ένα image το οποίο έχει αυτά εδώ, τα οποία τα έχουμε περάσει manual, χεράτα. Εμείς θέλουμε με κάποιο τρόπο να τα γενικεύσουμε και κάθε φορά που χρησιμοποιούμε το image να μπορούμε να τα αλλάζουμε, να μεταβάλουμε. Οπότε πρέπει να δούμε τι μπορούμε να αλλάξουμε. Ωραία, ναι. Ωραία, έχει και κάποια CSS εδώ πέρα, okay. Ναι, όλα αυτά θεωρητικά μπορούμε να τα περάσουμε. Οπότε για να το κάνουμε αυτό είναι μια διαδικασία
που λέγεται props στη React. Είναι δηλαδή πράγματα τα οποία μπορείς να γενικεύσεις και μετά μπορείς να προσδιορίσεις σε κάθε χρήση του συγκεκριμένου component. Οπότε όλα μπορούμε να πούμε ότι είναι strings, οπότε έχουμε ένα ref, ένα target, ένα src. Καλό είναι να προσέχετε να μην δίνετε ακριβώς τις ονομασίες που είναι καθιερωμένες στο CSS ή σε κάποια άλλη βιβλιοθήκη, γιατί μπορεί να υπάρξει conflict. Οπότε κάπως να το αλλάζουμε. Alt image. Οπότε αυτό έχει το ref, ναι, το target, το image και το alt image. Μμ? Και το class name μπορούμε να βάλουμε. Οπότε τώρα, άμα πάμε πίσω στο app, κανονικά δεν πρέπει να το τρέχει, δηλαδή είναι κενό. Σε άλλες ας πούμε εκδόσεις της React, αν δεν έχετε, ας πούμε στην TypeScript, ας πούμε, αν δεν έχετε πει ότι αυτές οι μεταβλητές είναι, πώς το λένε, δεν είναι υποχρεωτικές, δεν θα τρέχει η εφαρμογή. Οπότε τώρα εδώ πέρα, άμα κάνουμε command και κλικ πάνω, βλέπουμε τι θέλει. Θέλει ένα ref, ένα target, ένα image, ένα alt image κλπ. Οπότε, ναι, δεν θυμάμαι ποια ήταν. Ε, και θέλει, οπότε το import πρέπει να γίνει εδώ, πάλι. Class name, άλλο ήταν το class name. Να το τρέχει, ωραία. Οπότε το class name είναι ορισμένο εδώ, έχει προσδιοριστεί στο CSS. Είναι αυτό εδώ, το read the docs. Αλλά πάει εδώ, όχι. Το logo React ποιο είναι. Τέλος πάντων, ποιο είχαμε εδώ πριν. Logo. Ωραία. Οπότε τώρα βλέπουμε τα ίδια πράγματα. Λογικά τα ίδια έχετε κι εσείς τώρα. Ε? Όσοι έχετε υπολογιστεί. Οπότε θέλετε να φτιάξετε το δεύτερο. Απλά είναι επαναχρησιμοποιούμενο component. Δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι. Απλά αλλάζετε το περιεχόμενο για να είναι συμβατό με τα προαπαιτούμενα που έχουμε θέσει στο συγκεκριμένο component. Οπότε να φτιάξουμε και το δεύτερο link, image link, χρησιμοποιώντας αυτό. Θέλετε να το κάνετε. Και online όποιος είναι. Εντάξει. Εντάξει, το κάνατε. Ρωτήστε με ό,τι θέλετε να τα δούμε τώρα, να είναι πιο εύκολο. Εσείς πίσω, εντάξει. Ωραία. Αφού το κάνατε, ναι, μισό λεπτό. Οπότε το image, καταρχάς, πού το έχεις βάλει. Δίπλα στο app, έτσι. Ωραία. Οπότε,
Τι σου πετάει? Ναι. Return, παρένθεση. Ε, ωραία, να έρθω να το δω. Ε, Έχει συγκεκριμένο τρόπο γραφής, οπότε πρέπει να τον ακολουθείτε για να τρέχει. Οπότε αφού το κάνατε αυτό, να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Μμ? Τι άλλο έχουμε να χωρίσουμε. Θέλετε να μου πείτε. Τι άλλο μπορούμε να γενικεύσουμε, δηλαδή να φτιάξουμε ένα component, να μπορούμε να τον επαναχρησιμοποιούμε. Ναι. Ποιο? Ναι, πού είναι. Αυτό. Μμ? Ναι, όλα μπορούμε. Να τα πάμε ένα-ένα. Ε, το H1. Να φτιάξουμε δηλαδή ένα header.jsx και είπαμε εδώ export default function header then παρένθεση, όχι, μισό. Βάζουμε αυτά. Έχουμε αυτό. Εδώ πέρα δηλαδή ο header παίρνει ως μεταβλητή ένα κείμενο. Και τι είναι με το header. Ο header προσδιορίζουμε τα χαρακτηριστικά του μετά. Οπότε πώς είπαμε ότι το περνάμε. Φτιάχνουμε props μέσα στην παρένθεση. Πώς θα το ονομάσουμε. Text. Οπότε για να το χρησιμοποιήσουμε εδώ, ανοίγουμε αγγείλες και γράφουμε το όνομα της μεταβλητής. Οπότε άμα πάμε στο app, header, και περιμένει τώρα ο συγκεκριμένος header, έλα μωρέ, μόλις γίνει import, περιμένει να λάβει ένα text. Οπότε λέμε text ίσον το text. Και γιατί δεν μας τρέχει τώρα. Λοιπόν, αυτό που μπορούμε να κάνουμε, επειδή δεν έχουμε... η κονσόλα είναι στο browser, έτσι. Οπότε μπορούμε να πάμε να κάνουμε inspect element. Κάτι αντίστοιχο έχουν όλοι οι browser. Και πάμε στην κονσόλα να δούμε τι είναι το που έχουμε σφάλμα. Ναι, είναι το σφάλμα. Το σφάλμα είναι ότι δεν έχουμε βάλει αγγείλες εδώ μέσα.
Εντάξει, άμα πάμε inspect element, και αυτό είναι χρήσιμο άμα συνδέσετε μετά τη React με κάποιο backend framework κλπ. Και χρησιμοποιήσετε, ξέρω εγώ, ή χρησιμοποιήσετε κάποια APIs για να πάρετε πληροφορία από άλλα portals. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε διάφορα warnings, logs, errors κλπ. Επίσης μπορούμε να φτιάξουμε και functions εδώ πέρα. Δηλαδή, έχουμε εδώ έχουμε ένα function μέσα στο button. Οπότε μπορούμε να το βγάλουμε. Το on-click του button είναι CSS derived όνομα μεταβλητής. Οπότε μέσα στο button, αντί να βάλουμε όλο το function περιγραφικά, μπορούμε να το φτιάξουμε σαν σταθερά μέσα στο parent function της εφαρμογής του app και να το καλέσουμε εδώ. Αλλά τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εδώ? Μπορούμε να βάλουμε ένα console log και να μας βγάζει ένα μήνυμα ή να μας βγάζει αυτό που θέλουμε. Οπότε αν κάνουμε το counter, μας βγάζει στην κονσόλα αυτό που έχουμε ζητήσει στη συγκεκριμένη λειτουργία. Αυτό είναι χρήσιμο, το console log, για να κάνετε και debugging, για να βλέπετε πιθανά σφάλματα που μπορεί να προκύψουν, να βάζετε μέσα δηλαδή όποια conditional λογική έχετε στη λειτουργία σας, να βάζετε τα try catch κλπ, να τα βλέπετε στην κονσόλα και μετά από εδώ να τα διαχειρίζεστε. Ούτως ή άλλως για την εφαρμογή τώρα που θα φτιάξετε εσείς, επαρκεί η React. Αλλά η React από μόνη της δεν είναι... Μπορείτε να φτιάξετε ένα στατικό site, ας πούμε, το οποίο δεν έχει περιεχόμενο το οποίο θέλετε να κρύψετε από τρίτους. Δηλαδή δεν υπάρχει... Δεν θα χτίσετε διαλειτουργικότητα στο browser. Στο browser θα χτίσετε κάτι στατικό, το οποίο μπορεί να καλεί αυτή τη διαλειτουργικότητα από άλλα services που έχετε φτιάξει στο backend, τα οποία συνδέονται και με τη βάση δεδομένων κλπ. Οπότε δεν είναι ασφαλής πρακτική να συναλλάσσεστε με τίποτα μέσω React άμεσα. Βάζετε πάντα, έχετε κάποιον ενδιάμεσο. Οπότε αν βάλετε κάποιο database για λόγους development, ναι, αλλά είναι και λίγο χαμένος χρόνος, γιατί θα πρέπει να το μεταφέρετε μετά αλλού. Γιατί για να συνδεθείτε με το database δεν είναι μόνο τα δεδομένα που θα ανταλλάξετε με τη βάση, είναι και τα κλειδιά για να έχετε πρόσβαση σε αυτή κλπ. Οπότε για την παρούσα εφαρμογή αρκεί η React, αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε React. Οπότε και εδώ πέρα μπορείτε με τον ίδιο τρόπο που κάνετε σε C# να βάλετε try catch, να βάλετε if else, να βάλετε ό,τι θέλετε. Και να έχετε αντίστοιχα μέσα από τις λειτουργίες. Ναι. Ναι. Ότι το on-click και αυτά Ναι. πλέον έχουν καταργηθεί ουσιαστικά, απλά έχουν μείνει. Τι εννοείς? Ότι πλέον δεν χρησιμοποιούμε on-click. Πού? Είναι HTML. Εντάξει, στη React χρησιμοποιούμε. Ναι. Πώς? Δεν ξέρω άλλο. Αυτό δεν νομίζω υπήρχε άλλο. Καθώς στη React χρησιμοποιούμε για να μην φτιάχνουμε CSS εμείς. Φεύγει CSS. JavaScript είναι όλο αυτό. Προσαρμοσμένο. Ναι. Αλλά θα χρησιμοποιήσεις έτοιμη CSS από βιβλιοθήκες τρίτων. Δηλαδή από Material UI, είναι πάρα πολλά. Bootstrap, είναι πάρα πολλές. Οπότε αυτές έχουν διαμορφωμένο CSS που ακολουθεί τέλος πάντων αυτές τις γενικές γραμμές που λέγαμε για το τι αναμένει ο πελάτης, το τι αναμένει ο χρήστης. Μπορείτε και εδώ να κάνετε CSS. Έχει και άλλες CSS που μπορείς να φτιάξεις σε React. Όποιος θέλει μπορεί να εμβαθύνει όσο θέλει. Θα δούμε κάποια βασικά πράγματα, αλλά επί της ουσίας κοιτάμε τρόπους να φτιάξουμε κάτι γρήγορα. Οπότε αυτό μπορείτε να το επιτύχετε χρησιμοποιώντας κάποιο library.
Και να ρωτήσω κάτι. Ναι. Μπορείτε να μας εξηγήσετε λίγο γενικά, ας πούμε, σε τι μας συμφέρει να χρησιμοποιήσουμε React, τι είναι, πώς συνδέονται όλα αυτά, ποιο είναι. Ναι, Να όπως μας δώσετε είπαμε, να μας μιλήσετε λίγο γενικά αρχικά για τη React, ας πούμε. στο προηγούμενο μάθημα. Ήμουν, αλλά ας πούμε τώρα ανοίξατε αυτό, μπήκατε στο React, Ναι. τέλος πάντων μπήκατε στο VS και γράφουμε σε React. Δεν καταλαβαίνω ότι γράφουμε σε React. Τι διαφορετικό έχει από το να γράφουμε στο JavaScript. Το συνδέει όλα αυτά μαζί. Τι Όχι, δυνατότητα μας η διαφορά. React είναι JavaScript framework. Απλά είναι δομημένο διαφορετικά. Μοιάζει λίγο με Angular. Δεν ξέρω αν ξέρεις Angular ή αν ξέρεις κάτι και με ρωτάς, ή απλά είναι γενική ερώτηση. Είναι Ξέρεις γενική. κάτι σε Δηλαδή, JavaScript? Για ποιο λόγο? Γιατί είναι απλή στη χρήση, γιατί διατηρείται από πάρα πολλούς developers και γιατί είναι κάτι το οποίο ζητάνε όσοι στην αγορά σε θέση για front-end. Οπότε αυτό είναι τώρα το framework που χρησιμοποιείται από την πλειοψηφία των εταιριών. Όπως είχαμε πει την προηγούμενη φορά, για να δω πού είναι, το 5 νομίζω είναι. Ε, να το- σε React είναι όλα αυτά χτισμένα. Είναι της Meta Framework η συγκεκριμένη γλώσσα. Όλες αυτές οι εφαρμογές στο front-end κομμάτι σε React τρέχουν. Οπότε μία απάντηση στην ερώτησή σου είναι γιατί όλες αυτές οι εταιρείες το χρησιμοποιούν. δεν ρωτάω ουσιαστικά γιατί είναι έμπιστο, ας πούμε, Ναι. ή Αλλά ποιοι τι το ρωτά? χρησιμοποιούν. Απλά ουσιαστικά τι κερδίζουμε από το να μην το κάναμε, να γράφουμε απλά κώδικα όπως κάναμε με HTML, CSS και να χρησιμοποιούμε JavaScript. Δεν καταλαβαίνω. Εντάξει, άμα θες μπορείς να χρησιμοποιήσεις HTML, CSS και JavaScript. Έτσι, οπότε μιλάμε για αρχεία τα οποία δεν έχουν αυτό το separation που κάνουμε εδώ. Ναι, δεν θα Πρέπει μέσα μπορούσα να τα σε... χρησιμοποιήσω για ένα site, δεν Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μπορούσε, και τα θα τρία έτσι κι αλλιώς. μπορούσε, θα μπορούσε. Άρα αυτό Άμα τι μας θες, κάνει πιο εύκολο να τα συνδέσουμε. Αυτό κάνει. αυτό έχει τελείως διαφορετική λογική διαμόρφωσης. Η άλλη επίσης, δηλαδή πέρα από το ότι χωρίζεις τα components διαφορετικά και φτιάχνεις δικές σου λειτουργίες, γενικά η JavaScript είναι πολύ δυνατή γλώσσα. Επί της ουσίας, κατά κύριο λόγο, χρησιμοποιείς JavaScript. Δεν χρησιμοποιείς HTML και CSS. Και μετά που θα δούμε, δηλαδή, και μόλις βάλουμε και κάποιο θεματικό library πάνω, όπως είναι το Material UI, απλά φτιάχνουμε πράγματα, φτιάχνουμε τις λειτουργίες και το συνδέουμε με τα API μας. Και έχουμε ένα αισθητικά καλό αποτέλεσμα. Έτσι, οπότε ό,τι θέλει να κάνεις HTML, CSS και JavaScript μαζί, με React το κάνεις πολύ πιο εύκολα. Ουσιαστικά επειδή θα χρησιμοποιήσουμε κάποια βιβλιοθήκη η οποία θα μας κάνει πιο εύκολο να γράψουμε, ας πούμε, να περάσουμε μια εικόνα. Παραδείγματος πώς περνάμε τις εικόνες. Ναι. Χρησιμοποιώντας μια βιβλιοθήκη θα μας γίνει πιο εύκολο να περάσουμε τις Αν φωτογραφίες έχεις με τις εικόνες. δουλέψει σε HTML και CSS, ναι, είναι προφανώς πιο εύκολο να το κάνεις. Ε, γενικά, είναι πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις πιο εύκολα. Μπορείς να το δεις μόνος σου κάνοντας trial and errors, δηλαδή χρησιμοποιώντας HTML και CSS, και όταν αρχίζει η εφαρμογή σου και μεγαλώνει κλπ. Θα δεις ότι, ξέρεις, αρχίζουν και περιορίζονται οι δυνατότητες που σου δίνονται από αυτές τις γλώσσες. Αλλά από εκεί και πέρα είναι καθαρά τι ξέρει καλύτερα ο καθένας. Δηλαδή, άμα θες να το φτιάξεις σε HTML, κάτω σε HTML. Είπαμε ότι δεν είναι υποχρεωτικό να χρησιμοποιήσετε React, αλλά οι περισσότεροι είπαν ότι θέλετε να δούμε κάποια πράγματα. Γενικά έχει διαφορετική λογική, αλλά είναι πολύ πιο πρακτική. Δηλαδή, για όσους έχουν χρησιμοποιήσει React, εντάξει, είναι μια έτσι πιο ανελαστική γλώσσα, η οποία δεν είναι...
ενώ έχει πολλά libraries που μπορείς να βάλεις, δεν είναι τόσο καλά maintained όσο είναι τα libraries που είναι exclusively για React. Δηλαδή, άμα πάμε στο npm, ας πούμε, React libraries, τι ψάξουμε τώρα, τι να ψάξουμε, search. Υπάρχουν βιβλιοθήκες για τα πάντα. Έτσι, οπότε εύκολα μπορούμε να τις κάνουμε import από εδώ, αλλά δεν έχει σημασία, είναι για μετά αυτό. Έχει κάποιος άλλος κάποια ερώτηση? Ωραία. Οπότε είπαμε ότι μπορούμε να κάνουμε το header, το κάναμε. Θέλετε να κάνετε το κουμπί σε ξεχωριστό αρχείο. Επίσης το header εδώ γράφουμε και πιο λίγο κώδικα, έτσι. Κάνουμε ένα άλλο header και εξασφαλίζεται και η συνέπεια στο σύστημά μας. Δηλαδή όλοι οι headers έχουν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Θέλετε να φτιάξετε τον button. Μμ. Και να μου πείτε. Οπότε το button έχει ένα function επάνω και έχει και ένα τίτλο μέσα. Έχει κάποιο περιεχόμενο. Το έχει φτιάξει κάποιος? Το φτιάξες? Το φτιάξες? Ναι. Πώς? Το βλέπεις το documentation? Ναι. Θέλει να... Ναι, μπορεί να το κάνεις και μετά αυτό. Οπότε ναι, φτιάχνουμε ένα αρχείο, το ονοματίζουμε για ευκολία ως button. Κάνουμε export default function button κλπ. Για να μπορέσουμε να το επαναχρησιμοποιήσουμε. Το φτιάξει κάποιος? Online κάποιος? Μμ. Πώς? Θα φτιάξεις ένα component, θα το κάνεις όσο πιο απλό γίνεται για να μπορείς να το επαναχρησιμοποιείς. Δηλαδή η λογική είναι η ανακύκλωση των components. Για να έχεις στο τέλος μια εφαρμογή η οποία είναι εύκολο να κάνεις και να τη διαχειριστείς. Το έφτιαξε κάποιος? Από εδώ, παιδιά εκεί, το φτιάξετε? Μμ. Όχι το ίδιο, θα το προχωρήσουμε, ναι. Ναι. Θα κάνουμε άλλο ένα. Την Πέμπτη, ναι.
Όχι κάθε Πέμπτη. Κανονικά είναι 2 εργαστήρια αυτό το εξάμηνο. Το φτιάξατε πίσω? Αν δυσκολεύεστε κάπου να σας ρωτήστε με, να σας βοηθήσω. Καταρχάς πρέπει να το ονοματίσουμε όπως είπαμε. Default function. Είπαμε ότι δίνουμε την ονομασία του αρχείου. Ανοίγουμε αγγείλες και κάνουμε ένα return. Και μέσα είναι, δηλαδή το button αυτό είναι ορισμένο στο βασικό CSS της εφαρμογής μας. Και να ρωτήσω κάτι. Ναι, Ουσιαστικά σήμερα το νόημα του μαθήματος είναι να μάθουμε, φτιάχνετε αυτό το button, το header, το image και χρησιμοποιείτε, ας πούμε το image. Σε κάθε εικόνα χρησιμοποιείτε αυτό και ναι, με κάποιες μεταβλητές που βάζουμε μέσα, ναι. κερδίζουμε τι? Ότι δεν χρειάζεται να το γράφουμε κάθε φορά ολόκληρο Μετά ολόκληρη την μπορείς να πρόταση. πας στο button, μετά θα πας στο button, θα προσδιορίσεις τα χαρακτηριστικά του button όπως θες να τα προσδιορίσεις, είτε με CSS, είτε χρησιμοποιώντας κάποιο εξωτερικό library και θα εξασφαλιστεί καταρχάς η συνέπεια Ότι της θα είναι όλα αισθητικής ίδια. στην εφαρμογή σου. Ναι. Ωραία. Μετά το Αυτό button γίνεται αυτό, μόνο όταν χρησιμοποιούμε τις βιβλιοθήκες σε React. αν γίνεται σε άλλες γλώσσες, ναι, Όχι. υπάρχουν. Το, Ναι, το React είπατε είναι ένα framework. Εγώ θα σα πω ότι ξέρω ότι το framework. Ξέρω ότι χρησιμοποιούμε κάποιες βιβλιοθήκες έτοιμες. Αυτό δεν είναι. όχι, δεν χρησιμοποιούμε απαραίτητα κάποιες Ότι μπορούμε βιβλιοθήκες. να χρησιμοποιήσουμε τέλος πάντων. Μας δίνεται. Μπορούμε να βάλουμε functions δικά μας για τα κουμπιά, να φτιάξουμε... έχει πολύ μεγάλο βάθος, όπως έχουν όλα τα front-end frameworks. Αυτό είναι λίγο πιο πρακτικό γιατί μπορείς να κάνεις αυτό το διαχωρισμό των components. Αυτό είναι, Να... ας πούμε, το κάνει React. Αυτό μας το επιτρέπει React μόνο που κάνετε τώρα. Μπορείς να το πετύχεις και με άλλα. Δηλαδή έχει βγάλει πλέον και η C-Sharp ένα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, αλλά είναι το πιο αποτελεσματικό. Πώς? Razor, μπράβο, ναι. Και τώρα το έχουν κάνει Maui, το έχουν ονομάσει, έχουν βγάλει διάφορες ονομασίες. Οπότε η React προτείνεται για να φτιάξεις διαδραστικά και ευπαρουσίαστα user interfaces με ένα έτσι πιο state of the art και modular user experience. Συνεπώς, αυτό τώρα που κάνετε Σας είναι, δείχνω τη React. Σας δείχνω τη React. Είναι ένα είναι εισαγωγή στη React. ένα. Okay. Αυτό είναι μια από τις δυνατότητες που μας δίνει React, έτσι. Ναι, Ας πούμε. Ασχέτως να το ναι, χρησιμοποιούν κι άλλοι, άμα δεν χρησιμοποιούσαμε τη React, δεν χρησιμοποιούσαμε τίποτα και γράφουμε ναι. απλά κώδικα, δεν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Η Python έχει άλλους κανόνες, δηλαδή και άλλες, Okay. Και αυτό και είναι άλλα κάτι πεδία πολύ εφαρμογής. σημαντικό που θα χρησιμοποιήσουμε τέλος πάντων στη React στην εργασία μας, επειδή θα την κάνουμε Αν React. θέλετε, αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε React, την κάναμε αυτή τη συζήτηση, πολλοί είπαν ότι θέλουν. Αν δεν θέλετε, χρησιμοποιείτε άλλη γλώσσα, δεν είναι υποχρεωτικό. Σήμερα κάνουμε μια εισαγωγή στη React, στο επόμενο μάθημα θα χρησιμοποιήσουμε Material UI για να αναμορφώσουμε κάποια από τη λειτουργικότητα που έχουμε φτιάξει εδώ και θα δούμε πώς βάζουμε online help. Και από εκεί και πέρα, όποιος θέλει εμβαθύνει. Αυτό που επίσης είναι χρήσιμο στη React είναι ότι αν κάποιος χρησιμοποιεί Figma και φτιάξει κάποια prototypes εκεί, μπορεί να τα κάνει export απευθείας σε React. Ναι. Μπορεί να χρειαστεί κάποιες διορθώσεις, δηλαδή να μην είναι τέλεια να μην είναι άψογο το export, αλλά υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Mm. Έχει φτιάξει ένα κουμπί τώρα. Ναι, ναι. Ναι, αλλά είχε και μία λειτουργία, ένα on-click το κουμπί. Ναι, on-click. Και στο on-click κάναμε ναι, το function θα το βάλουμε εδώ. Είχαμε.
Οπότε το φτιάξατε. Όχι. Ωραία, μπορούμε να βάλουμε και το count, μπορούμε να βάλουμε και ένα text μέσα. Το κάνατε έτσι. Οπότε τώρα επειδή αυτό είναι παιδί του parent που είναι το app, μπορούμε είναι καλύτερο το on-click function να το φτιάξουμε εδώ μέσα. Όπως το έχουμε εδώ δηλαδή. Εντάξει. Οπότε τώρα μπορούμε να φτιάξουμε και άλλο button, το οποίο να έχει κάποια άλλη λειτουργία. Ωραία. Αλλά όλα αυτά βλέπουμε ότι είναι σε ένα div μέσα, το οποίο έχει κάποια προσδιορισμένα χαρακτηριστικά στο CSS. Έχει ένα padding, δηλαδή ένα περιθώριο αριστερά και δεξιά. Δεν έχουν βάλει κάτι άλλο. Οπότε μπορούμε να φτιάξουμε και το div τώρα. Το οποίο div να κάνουμε κάτι πιο σύνθετο. Είναι ένα πλαίσιο το οποίο μέσα έχει ένα button και έχει μία παράγραφο, η οποία παράγραφος έχει περιεχόμενο. Οπότε τώρα θέλουμε να φτιάξουμε μία κάρτα. Η οποία κάρτα γενικά θα έχει αυτά εδώ τα χαρακτηριστικά. Θέλετε να προσπαθήσετε να το φτιάξετε ή να μου πείτε ποιες είναι οι μεταβλητές που θα βγάλουμε έξω για να το φτιάξω εγώ. Μμ. Οπότε τι έχει καταρχάς, ένα div. Ναι. Και θέλουμε να κάνουμε μια πιο ωραία card CSS. Οπότε τι μπορούμε να κάνουμε τώρα. Μπορούμε να αρχίσουμε να ψάχνουμε έτοιμο CSS περιεχόμενο ανάλογα με τις απαιτήσεις μας και τις ανάγκες μας. Να δούμε λίγο πιο έτσι. Δεν είναι CSS, είναι SCSS. Είναι άλλο τέτοιο, οπότε να προτιμήσουμε κάποιο παράδειγμα. Μμ.
CSS τι διαφορά έχει? Έχει διαφορετικό τρόπο κλίση. Δηλαδή μπορεί να έχει κάποια functions μέσα embedded. Το χρησιμοποιούν σε React. Γενικά δεν έχω... Το βρίσκω πολύπλοκο χωρίς λόγο. Τέλος πάντων βρήκαμε μια κάρτα, η οποία είναι αυτή εδώ. Οπότε μπορούμε να πάρουμε το CSS και να φτιάξουμε εδώ πέρα ένα card CSS, το οποίο έχει διάφορα πράγματα μέσα. Έχει ένα background color, έχει product image, product info κλπ. Οπότε μπορούμε να το καλέσουμε εδώ. Έχει cat container. Οπότε το div, σύμφωνα με τις οδηγίες χρήσης, είναι προσδιορισμένο στο CSS εδώ ως wrapper. Τι άλλο έχει? Το πάρουμε όλο αυτό. Τι λείπει? Τι λείπει ρε παιδιά, βλέπετε? Τέλος πάντων, στο image. Τι class name? Μπράβο, ναι. Γιατί πήραμε το HTML τώρα. Οπότε... Οπότε τώρα κάνουμε import το card που έχουμε φτιάξει. Είναι ότι έχουμε φτιάξει. Οπότε τώρα φτιάξαμε μια κάρτα η οποία έχει λίγο σκιά από πίσω, είναι λίγο πιο... έχει μια αντίθεση με το περιβάλλον.
Και μπορούμε να αντιγράψουμε και άλλα χαρακτηριστικά της. Τι άλλα έχει. Έχει ένα H1. Το οποίο έχει κάποιο class μέσα. Όχι. Είναι μέσα στο div. Product text. Product image δεν χρειαζόμαστε. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα έχει άλλα fonts που χρησιμοποιεί. Οπότε η React μας επιτρέπει να φτιάξουμε εύκολα έτσι κάποια prototypes, να βάλουμε κάποια βασική λειτουργικότητα πάνω και αυτά τα prototypes, αυτά τα components που έχουν τα βασικά χαρακτηριστικά που έχουμε προσδιορίσει, να τα επαναχρησιμοποιούμε σε όλη την εφαρμογή μας. Οπότε δεν χρειάζεται να θυμόμαστε τι, εξασφαλίζεται η συνέπεια. Οπότε τώρα αυτό, και αυτό μπορούμε να το... Είναι πρακτική στη React να αρχίζει τα components να τα επιμερίζει σε υποκομponents. Οπότε και εδώ πάλι μπορούμε να κάνουμε κάτι αντίστοιχο ή απλά να φτιάξουμε τα props, όπως είπαμε. Δηλαδή το class name, τον τίτλο, ναι. Περιμένω τώρα, θα την ανεβάσει και η Αβίρβου. Και έχουμε ένα description, ας πούμε. Οπότε το class name, εντάξει, να το αφήσουμε έτσι. Με ένα τίτλο. Ένα description. Οπότε η κάρτα τώρα αναμένει αυτά. Θέλετε να προσπαθήσετε να φτιάξετε μία φόρμα, κάποιο form. Μην το φτιάξετε με το ChatGPT. Βρείτε, όπως κάναμε με την κάρτα, και όπως είχαμε πει, κοιτάμε πώς το κάνουν οι άλλοι. Δηλαδή, βρίσκουμε κάτι το οποίο μας αρέσει και προσπαθούμε να το μιμηθούμε. Το καλό είναι ότι είναι εύκολο να μεταφράσεις κάτι σε React και είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία υπάρχουν διαθέσιμα σε CSS. Θέλετε να προσπαθήσετε? Ε? Να, ας πούμε, αυτή μπορείτε να την κάνετε.
Το έχει φτιάξει κάποιος. Μμ. Το έχει φτιάξει κάποιος online. Ωραία. Όχι, κάνω κάτι άλλο εγώ τώρα. Να δούμε άμα δουλεύει αυτό. Έφτιαξε κάτι. Φτιάξτε κάτι. Έχει κάποια έτοιμα η React που παρέχει. Οπότε να δούμε και κάτι ακόμα. Φτιάξουμε ένα grid. Ωραία, θα φτιάξουμε και ένα grid. Ε, το οποίο μπορούμε να περάσουμε και λειτουργίες μετά. Για που να στέλνουμε πληροφορία από, από τη μία κολόνα στην άλλη. Εντάξει. Ωραία. Καλέσουμε εδώ.
Και μέσα στο grid να βάλουμε τα κουμπιά που έχουμε, τα images κλπ. Θέλετε να το δοκιμάσετε αυτό? Φτιάξαμε ένα grid εδώ, ναι, αυτό εδώ. Και μπορούμε μέσα σε αυτό το grid να βάλουμε την κάρτα, δηλαδή κάθε πεδίο να έχει τα χαρακτηριστικά της κάρτας και μέσα στην κάρτα να βάλουμε επιπλέον λειτουργικότητα. Δηλαδή μία κάρτα να έχει το ένα πλαίσιο να έχει αυτά τα headings που έχουμε φτιάξει, ένα άλλο πλαίσιο να έχει το search και είχαμε κάνει και ένα counter. Οπότε αυτά μπορούμε να τα περάσουμε στο grid. Πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό? Πείτε μου, ακούω κιόλας και online αν θέλει κάποιος. Ναι. Φτιάξαμε ένα grid το οποίο έχει ένα CSS attached, αυτό εδώ δηλαδή, και το grid αυτό έχει διάφορα dividers μέσα, διάφορα divs. Και μέσα έχουμε φτιάξει διάφορα. Έχουμε φτιάξει ένα image το οποίο έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Ναι, έχουμε headers. Πώς αυτά μπορούμε να τα βάλουμε μέσα στο grid? Οπότε τώρα έχουμε φτιάξει ένα parent folder το app και έχει υποκομponents. Ένα υποκομponent είναι το grid. Οπότε ή θα πρέπει από το parent να τα μεταφέρουμε στο grid ή να κάνουμε κάτω από το grid και να τα βάλουμε απευθείας μέσα στο grid και να το καλέσουμε εδώ. Αυτοί είναι οι δύο τρόποι. Θέλετε να το δοκιμάσετε? Και online όσοι είναι, βλέπω είστε αρκετοί. Ο εύκολος τρόπος είναι να τα περάσουμε τώρα όλα εδώ. Image. Ποιο είναι το image που είχαμε? Οπότε το ένα div εδώ μέσα, να το φέρουμε εδώ. Και να το πάρουμε από εδώ. Οπότε τώρα έχει μπει εδώ, έτσι. Τώρα θέλουμε να μεταφέρουμε τα headers. Import. Πού είμαστε? Grid. Εντάξει. Και τώρα η main εφαρμογή μας, κάπως έτσι πρέπει να είναι κανονικά. Ναι, έχει μείνει το κουμπί. Οπότε θα πάρουμε και αυτό το functionality.
Ωραία. Import view state. Γιατί δεν μας τρέχει τώρα αυτό. Out. Τέλος πάντων. Και τώρα θέλουμε να βελτιώσουμε το grid. Έτσι. Έχουμε ένα basic CSS εδώ. Να βρούμε κάτι που μας αρέσει και να αλλάξουμε το CSS. Έχετε βρει κάτι? Μ? Ποιο? Το ποιο? Ποιο? Εδώ. Δεν βλέπω, δεν μου τρέχει εδώ. Μ. Όχι, δεν είναι. Αυτό έχει άλλο. Να δούμε αυτό. Όχι, δεν μας τρέξει. Τέλος πάντων, δεν βρίσκω τώρα κάτι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο το Material UI για να κάνουμε ένα πιο ωραίο. Οπότε να δούμε και αυτό.
Οπότε, να κάνουμε install το Material UI. Έλα μωρέ. Να κάτω. Τέλος πάντων, θα το δούμε την άλλη φορά αυτό, γιατί τώρα δεν μου το έχει κάνει install. Έχετε κάποια απορία μέχρι τώρα? Θέλετε να δούμε κάτι? Πώς? Ωραία. Οπότε την άλλη φορά θα περάσουμε κάποιο template εδώ, να είναι συμβατό με Vite, και θα δούμε και το online manual, πώς μπορούμε εύκολα να το κάνουμε, να το χρησιμοποιήσουμε σε React. Εντάξει. Θα σας ανεβάσω τώρα αυτά που είδαμε σήμερα. Έχει κάποιος κάποια απορία? Ναι. Θα δούμε πότε κάνει βάση δεδομένων. Όχι. Εδώ τώρα, όχι. Το UI κομμάτι μόνο. Ναι. Απλά είδαμε ποια είναι η λογική, να φτιάχνουμε components, να τα επιμερίζουμε κλπ. Και πώς μετά αυτά τα components μπορούμε να τα αναβαθμίσουμε σε κάτι πιο αισθητικά, πιο state of the art, ας πούμε, χρησιμοποιώντας κάποια βιβλιοθήκη. Material UI θα δούμε, θα σας ανεβάσω. Αυτά τα φτιάξαμε μόνοι μας. Αλλά στην εργασία θα χρησιμοποιήσετε καλύτερα κάποιο template. Ναι, κάποια βιβλιοθήκη. Δηλαδή είναι πάρα πολλές. Η πιο συνηθισμένη είναι αυτή, δηλαδή της Google. Εντάξει. Material UI. Είναι διάφορα πρέπει να κάνουμε install. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Τη Δευτέρα συνεχίσουμε τα θεωρητικά. Και την άλλη Πέμπτη θα κάνουμε το εργαστήριο με το online help και τα templates για React.